των απασχόντων του Θεού. Βάκον ενσύνα, ακατάβλητος κύριε πάρε, Μωυσής γαστήσου το θείον πυρ, ως χωρίσας αυλέτος Μαρία. Πάση της περίφης μεθελούσι, σωτηρίαν εις ευτύχες θυμανή. Δηλώνουν ημίν ο παρθένε μης κινδύχα, σου της μεσητρίας ορθοβατήν, της παυσεύτης ίχνης του Χριστού. Εν θα ηγορεί Αποστόλονται και των αγγέλων, εις αν το κυκλούδες ένας μασί, παριστάμεθα παρθένε και ημείς. Σώσον αγγί, τους εις επιστώνας, δια της υπεραυτών εσυγγεία σου, προς τον άναρχον Υιόν και παντουργόν. Μαρία, Μαρταφίσεως πρωτείας νύχτη, τον Χριστόν ασπόρος κοίσασα, αλαυκής της γομφίσεως πρωτός. Ουσιαν ανδρός πυλάζεις βρέφος, ως και νεκρός